Μαμά, μπαμπά, ήρθαμε. Come in, Jack. Περάστε, περάστε. Καλημέρα. Good morning. Come here, Jack. Ο πατέρας μου, my father. How do you do? Τσιριμπίμ, τσιριμπόμ, excuse me, μήπως είσαστε από την Αφρική? Όχι, από τη Νέα Σμύρνη, κατάστημα το Παλουκάκι. Δεν το ξέρω. Καθώς δεν συχνάζουν φιόγγι. Μα μπαίνουνε τρεις. Το πρόσωπο που υπόγραψε, η Τσιριμπίμ Τσιριμπόμ και ένας άλλος. Κοντός. Στην αρχή δεν ήτανε, ύστερα τον κοντίνανε. Λοιπόν, Εσύ μη λες τίποτα, μυρίζεις απίγανο. η τσιριμπίμ, τσιριμπόμ. Φέρε τον έλεγχο να σου βάλω άριστα. Άριστα. Η Τσιριμπίμ 5 και σκονιάσανε. Σκονιάσανε, δηλαδή γίνανε σκόνη. Εσύ θα πας μπροστά. Είχανε και κάτι βερεσέδια αστυνομικής υφής, φάγανε και από την αψίλη και κάνανε το ψόφιο. Και μείναν οι δικοί μας. Στους τελικούς, ναι, και το χαρτί. Ουρα, ουρα! Να πας να κάνεις ανάλυση. Μα δεν μου λέτε, παντώ. Εσείς θα εξετάσετε εμένα Σωστά. ή εγώ εσάς. Σωστά, συγγνώμη, συγγνώμη. Ορίστε, κοπανάτε. Πίνγκε! Πόγκα! Περίεργο. Εγώ εκτύπησα το πόδι σας. Και σηκώθηκε το χέρι μου. Πώς αυτό? Ξέρω εγώ. Να ρωτήσουμε κανένα γιατρό. Σας παρακαλώ. Βάλτε το άλλο πόδι σας επάνω. Αχα, αλλαγή. Μάλιστα. Ορίστε. Πίνγκε! Πόγκα! Η δίκη μου. Exaltation. Super exaltation. Δεν το πιάσα αυτό. En même temps que la simulation. Βεβαίως. Τι, παιδιά είμαστε. Το σανάρι, όχι. Κύριε